Αρέσει όταν ένα από τον άλλο δείχνουνε ρε παιδί μου, δεν έχει πρόβλημα και πέρα βλέπεις το πει εδώ. Αυτός είναι όταν δεν έπαθα το παρβάκι. Μετά από κάνα χρόνο να πέθανε. Εσύ. Εγώ δεν μπορώ. Αγχώνομαι. Γερούγης θα μπορωστήρας, πόσο καλή ώρα απορροφητήρας. Αυτός σαν τον πύργο έχει γίνει από κάτω. Πάλι τα ίδια, έλα με Κώστα. Δεν μπορώ να βλέπω τις φωτιές, αγχώνομαι. Μα δεν πιάει πολύ φωτιά, Κάτσε, να εδώ έχει πιάτο. Έχει μωρέ εκεί πέρα, να το από κάτω. Από κάτω έχει δύο ρε. Σηκώστε τώρα πιάτο. Το ένα πιάτο σηκώστε. Μας την πέσανε οι Γερμανοί. Έλα, αυτά φέρτο. Μην το κρατήσει. Where's the crassos? Βάλε το αραπίνα, αλλά βάλε αυτό που είναι στο μαγαζάκι που το παίζουν live, που είναι ο άλλος σχεσμένος. Τι μου. Αραπίνα, βάλε αραπίνα και θα το βγάλει. Αραπίνα ψαρατώνει. Πού ρε μπαμπά. Μάλιστα. Να ανοίξεις πόρτα. Έλα. Να το θα ανοίξει το παράθυρο. Άνοιξε την πόρτα μου. Και την πόρτα λίγο, ναι. Γέρι, πάμε λίγο έξω. Πάμε λίγο έξω να πεθάνει το Όχι, Άνοιξε εκεί και από εκεί ανοιχτά, εντάξει. τι πλένεις μωρέ. Στάθη, βγάλε σε παρακαλώ τώρα το Γιάννη, θα κοιτάζει άγρια. Πώς θα κοιτάξουμε άγρια το Στάθη. Κοιτάξτε τον άγρια. Πώς κάνουμε άγρια. Γιάννη. Χωρίς επιστρέφω μου. Δεν το κοιτάξεις. Είναι μερικό παιδί. Όχι. Δεν θα, τέτοιος είναι